Κανίβαλος Ζήνα. Παίζει με εγκέφαλο άλλου σκύλου. Ζήνα, κοίτα με λίγο. Άστονα. Κάτσε. Τι είναι αυτό, Ζήνα? Τι είναι αυτό? Πολύ παλιό όπως βλέπετε, αλλά να, ο κανιβαλισμός ξεκίνησε. Φέρ' το εδώ. Φέρ' το εδώ. Φέρ' το εδώ. Φέρ' το εδώ. Κανιβαλό σκυλό. Τι κάνεις εκεί με το άλλο σκυλάκι? Τώρα το πάρε, τώρα. Φέρ' το. Φέρ' το εδώ.